Καλησπέρα παιδιά μας, σήμερα είναι ο Κεσίδης και σήμερα θα παρακολουθήσουμε ένα βίντεο που ονομάζεται 6 κανάλια που δεν πρέπει να επισκεφτείς. Το βίντεο είναι από τον Σκιουράκη, έχω το original βίντεο κάτω στην περιγραφή. Χωρίς καθυστέρηση, ξεκινάμε. Σου έχει τύχει ποτέ να μπεις YouTube για να δεις ένα βίντεο με γλυκά γατάκια και να καταλήγεις να βλέπεις έναν άντρα να μαχαιρώνει μια γυναίκα μέσα σε μια σακούλα? Σήμερα θα δούμε μαζί τα 6 πιο σκοτεινά κανάλια στο YouTube. Πάρε κάτι να φας, κάτσε κάπου αναπαυστικά και πάμε στο βίντεο. Ωραία, ενδιαφέρον μου φαίνεται. Το κανάλι του Robert Helpman είναι σαν όλα τα άλλα κανάλια στο YouTube, απλά κάθε βίντεο του περιέχει ένα πτώμα. Το πρώτο του βίντεο ονόματι Daisy Arrives πάει κάπως έτσι. Μετά από αυτό το βίντεο ακολουθεί ένα άλλο βίντεο που λέγεται Daisy Playing που είδατε στην αρχή του βίντεο. Πραγματικά δεν ξέρω. Χωρίς πλάκα, είναι 10 η ώρα το βράδυ και πρέπει να πάω για ύπνο σε λίγο. Το κατάλληλο βίντεο για τέτοια ώρα. Γιατί αυτό το κανάλι δεν έχει φάει ακόμα πάνω από το YouTube. Αυτό... Το τελευταίο του upload σε αυτό το κανάλι ήταν το Daisy. Συνήθως τέτοια βίντεο τα βρίσκεις, ξέρω εγώ, με δυσκολία στο dark web ή κάπου εκεί στο βαθύ το ίντερνετ. Αλλά στο deep web ας πούμε, αλλά στο YouTube δεν το περίμενα. Δηλαδή κάποιοι YouTubers τρώνε μπάνια κάποιες λέξεις που είπανε στα βίντεο τους, ενώ τώρα ο άλλος δεν από λέξεις γιατί θα φάω κι εγώ μπαν. Ότι η Daisy δραπέτευσε. Ποτέ δεν θα μάθουμε αν όλα αυτά ήταν μια αλήθεια ή ποτέ δεν υπήρχε κάποιο πτώμα με σακούλα, αλλά χωρίς καθυστέρηση πάμε στο επόμενο. Ναι. Kerry Johnson. Το κανάλι Kerry Johnson δείχνει έναν άντρα το οποίο του αρέσει να βάζει μια μάσκα η οποία τον κάνει να φαίνεται ότι είναι γυναίκα. Έχουν πάνω από 40 διαφορετικά βίντεο αυτού του άντρα με αυτές τις μάσκες. Ένα από αυτά είναι το Day in the Life που δείχνει την καθημερινότητά του και δείχνει ότι βγαίνει και έξω με αυτή τη μάσκα. Εντάξει ρε φίλε, αυτό το θεωρεί τρομακτικό ας πούμε. Το πιο τρομακτικό. Ότι πας ήθελε να βγάλει ένα βίντεο για pranks ή ξέρω εγώ, ήθελε να γίνει και transistor, πώς το λέμε, το τραβέλι. Μπορεί να είναι transsexual, ποιος ξέρει, απλώς δεν είχε τη δυνατότητα την οικονομική, οπότε αποφάσισε να φτιάξει μια μάσκα, ποτέ δεν ξέρεις. Βίντεο στο κανάλι του Kerry είναι το Kerry Talks που επιτέλους ο δημιουργός αυτού του καναλιού μιλάει. Δυστυχώς όμως το YouTube έχει κάνει έτσι strict αυτό το βίντεο και δεν μπορεί να το δει κάποιος που είναι κάτω το 18, αλλά κατάφερα να το βρω και το έχω εδώ πέρα για εσάς. Hi everybody. I know you wanted to hear me talk for some time, so I thought I would do it now. Δεν ξέρω γιατί του αρέσει να κάνει τόσο πολύ τέτοια βίντεο, αλλά για την ώρα πάμε στο επόμενο κανάλι. Okay. Για νούμερο 4 έχουμε το 01A51CD0. Το κανάλι είναι γεμάτο με περίεργα βίντεο τα οποία έχουν τίτλους που καταλαβαίνεις τι λένε μόνο να τους γυρίσεις ανάποδα. Το βίντεο στο κανάλι είναι σαν αυτό. Επίσης σαν αυτό. Και να μην ξεχάσω το πρώτο τους βίντεο. Το κανάλι αυτό λένε ότι το τρέχει τα βλέπουν τώρα τα 5χρονα το βράδυ πριν πάνε για ύπνο, σιγά τα αυγά, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Καλά, άμα πούμε την αλήθεια, άμα όποιος έφτιαξε αυτό το βίντεο, δηλαδή δεν ξέρω τι έχει μέσα στο κεφάλι του, πάντως ναι. Φόνος, γιατί υπάρχουν τα βίντεο τα οποία κοιτάει κοπέλες από μακριά, όπως αυτό, ονόματι You Did Well. Α, είναι και stalker, οκ. Και επίσης το Say Hello.
Νομίζω μπορείς να το δεις κιόλας στο background ή όχι. Αυτός είναι ή όχι. Okay. Αν θέλετε αναλυτικό βίντεο για αυτό το κανάλι μπορείτε να μου πείτε κάτω στα comments, αλλά για τώρα πάμε στο νούμερο 3. Ναι. Okay. Το κανάλι του Syriac με πάνω από 2 εκατομμύρια εγγραφές είναι σίγουρα το πιο περίεργο animation κανάλι που έχω δει στο YouTube. Τα βίντεο του Syriac πάντα αρχίζουν με κάτι απλό, όπως βλέπετε εδώ πέρα ένα πρόβατο που τρέχει και σιγά σιγά γίνονται όλο και πιο περίεργα. Το πιο τρομακτικό του βίντεο λέγεται Try Something, το οποίο έχει πάρει μια σπρώμη ταινία και έχει κάνει τα πρόσωπα τόσο περίεργα που φαίνονται πολύ αντιτριχιαστικά. Ο Syriac είναι ο μόνος στη λίστα μας που έχει καταφέρει να γίνει mainstream, κάνοντας edit για πάρα πολλούς τραγουδιστές στα βίντεο κλιπ τους ή ακόμα κάνοντας animations για το Adult Swim και το Cartoon Network. Πώς είχε τη φαντασία αυτός ο άνθρωπος να φτιάξει κάτι τέτοιο? Δηλαδή πώς του ήρθε αυτό στην εγκέφαλο? Είναι ένα κανάλι το οποίο ανεβάζει μικρά αλλά πολύ τρομακτικά βίντεο. Οκ. Science everywhere. Τι ωραία μουσικούλα έκανε. Αυτό ήταν ένα από τα πιο απλά βίντεο του. Και πώς έχει αυτό σε 100.000 followers, φίλε? Εντάξει. Okay. Το κανάλι του Dumble δεν είναι ακριβώς τρομακτικό, αλλά είναι πολύ περίεργο και φρικιαστικό μαζί. Δεν υπάρχει καμία εξήγηση γιατί κάνει αυτά τα βίντεο που κάνει. Πάρτε ένα παράδειγμα για το τι μιλάω. Σχεδόν 300 βίντεο. Μαλάκα. Το χιούμορ μου. Μη πετάχτηκα μια φάτσα τώρα. Εντάξει, ένας τυπάς που έχει τρελό χιούμορ. Και αυτό είναι πρώτη θέση. Να σημειωθεί ότι αυτά τα βίντεο τα κάνει από το 2006, δηλαδή εδώ και 15 χρόνια κάνει αυτά τα βίντεο. Απλά γιατί. Σε ευχαριστώ που είδες το βίντεο μέχρι το τέλος. Όπως και αυτοί που κάνουν reactions, δηλαδή γιατί κάνεις τόσα χρόνια reactions. Οκ. Αυτό ήταν το βίντεο. Να, όπως βλέπετε έχω κάτω promote ακόμα και το Instagram και το TikTok του τυπά. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να βάλετε like και subscribe και τα λέμε στο επόμενο.